Να είμαστε κι εμείς. Είσαι έτοιμος για ένα ακόμα ταξίδι? Είμαι πανέτοιμος. Οι σημερινές ιστορίες έχουν ενδιαφέρον. Πάμε λοιπόν. Καλώς ήρθατε στο Animas Place. Και στον αόρατο συγκάτοικο. Είμαι ο Άλεξ και δίπλα μου, όπως κάθε φορά είναι η Άννη. Σήμερα θα κάνουμε ένα ταξίδι μέσα στην καρδιά του παράξενου, συνεχίζοντας την περιήγηση στα μυστήρια που χτίζουν την ψυχή μας. Ο κόσμος των μυστικών και των σιωπηλών σπιτιών μας περιμένει για να αποκαλύψει τις κρυφές πτυχές του, ενώ ένας ταξιδιώτης από το βασίλειο του θανάτου κάνει αισθητή την παρουσία του. Σήμερα φιλοξενούμε τις ιστορίες του Μάκη και της Αναστασίας. Θα πρέπει για μία φορά ακόμα να πούμε πως η εκπομπή αυτή αναφέρεται σε ενήλικες και όχι σε παιδιά. Αν είσαι ανήλικος, σου προτείνω να κλείσεις αυτό το βίντεο και να δεις κάτι πιο απλό και όμορφο για να αποφύγουμε κι εμείς τις τύψεις από τους εφιάλτες που ενδέχεται να σου γεννηθούν. Οι υπόλοιποι καθίστε άνετα ενώ εμείς θα διαβάσουμε τις δικές σας ιστορίες, ρίχνοντας φως όπου χρειάζεται. Μας επιτρέπετε και μπορούμε. Πάρτε όλα τα απαραίτητα και ετοιμαστείτε γιατί ξεκινάμε. Την εξερεύνηση στα πεδία των ανθρώπινων εμπειριών και στα σημάδια που αφήνει η αθέατη πραγματικότητα μέσα στις ζωές μας. Ο Μάκης μοιράζεται μαζί μας μια ιστορία που μας ταξιδεύει πίσω στο χρόνο, από την περίοδο του πολέμου με πρωταγωνίστρια τη γιαγιά του και με μύθους που ζωντανεύουν σε κάθε κουβέντα. Μήπως οι σκιές του παρελθόντος συνεχίζουν να αφήνουν ίχνη? Γεια σας παρέα του Νάμα, μου αρέσει το στυλ σας και οι απόψεις σας. Ήθελα και εγώ να σας πω μια ιστορία αλλά δεν είναι δική μου. Γεια σου Μάκη και από εμάς. Σε ευχαριστούμε για τα όμορφα λόγια. Είναι καλοδεχούμενες όλες οι ιστορίες και ας μην είναι προσωπικό βίωμα. Δεν πειράζει. Το δεχόμαστε. Είμαι ο Μάκης και ζω στην Εύβοια. Την ιστορία αυτή συνήθιζε να την λέει η γιαγιά μου από το χωριό. Εμένα δεν μου έχουν τύχει τέτοιες καταστάσεις. Όλα κυλάνε πολύ φυσιολογικά στην ζωή μου. Μόνο η εφορία με κυνηγάει, όπως όλους τους απλούς ανθρώπους. Μου αρέσουν όμως οι περίεργες ιστορίες. Γι' αυτό και παρακολουθώ διάφορες τέτοιες εκπομπές. Όταν ήμουν μικρός η γιαγιά μου έλεγε για ένα συγχωριανό της, ο οποίος σκοτώθηκε στην περίοδο του πολέμου, όχι όμως μέσα σε μάχη, αλλά στο ψάρεμα. Ήταν αντάρτης και τον έλεγαν Μιχαλιό. Εκείνα τα χρόνια, στο χωριό της τουλάχιστον, συνήθιζαν να ψαρεύουν με δυναμίτες. Πετούσαν τον δυναμίτη στο νερό και ανατείναζαν, αν μπορώ να το πω έτσι, τα ψάρια. Η γιαγιά μου αγαπούσε τον νεαρό αντάρτη, αλλά δεν μπορούσαν να είναι μαζί. Όταν περνούσε από το σπίτι που έμενε, της άφηνε ένα λουλούδι στο παράθυρο. Έλεγε πως ήταν αγαπητός σε όλο το χωριό. Και επίσης, ότι είχε πολλές κατακτήσεις. Αλλά, δεν ήταν ποτέ με καμία. Ένα βράδυ, ο Μιχαλιός κατέβηκε από τα βουνά, για να ψαρέψει. Όμως δεν πρόλαβε να ρίξει τον δυναμίτη. Έσκασε στα χέρια του, και σκοτώθηκε. Οι κάτοικοι του χωρίου, στεναχωρήθηκαν και η κηδεία του. Έγινε βράδυ στα κρυφά. Η γιαγιά μου δεν πήγε στην κηδεία. Έκλαιγε στο σπίτι, με παράπονο, ότι δεν την άφησαν να του ανάψει ούτε ένα κερί. Οι γονείς της δεν ήθελαν να έχει επαφές με αντάρτες. Το επόμενο πρωί, μετά τον θάνατο του, βρήκε στο παράθυρο όπως πάντα, ένα λουλούδι. Και αυτό συνεχίστηκε για πολλά βράδια, όπως τουλάχιστον μου ανέφερε. Πίστευε πως κάποιο κορίτσι την κορόιδευε και έπαιζε μαζί της, για να την πληγώσει. Έτσι, αποφάσισε να μείνει ξύπνια ένα βράδυ για να δει. Καθόταν δίπλα στο παράθυρο κοιτάζοντας συνεχώς τον δρόμο, και στις 3 το πρωί, είδε έναν άντρα ψηλό, ντυμένο στα μαύρα. Κρατούσε ένα φανεράκι και ανέβαινε προς το σπίτι της. Ο άντρας πλησίαζε στο παράθυρο και άφησε ένα λουλούδι. Η γιαγιά μου τρόμαξε, γιατί ο άντρας ήταν ίδιο με τον Μιχαλιό, αλλά δεν είχε σάρκα. Ήταν μια μορφή μαύρη, σκερή, με μάτια κίτρινο που γυάλιζαν. Της έκανε νόημα να σωπάσει, και έπειτα εξαφανίστηκε από μπροστά της σαν καπνός. 40 μέρες, η γιαγιά έβρισκε κάθε πρωί ένα λουλούδι στο παράθυρο. Στα 40, πήγε στην εκκλησία και του άναψε ένα κερί. Μετά δεν ξαναβρήκε τίποτα. Αυτή ήταν η μικρή μου ιστορία. Σας ευχαριστώ πολύ. Περίεργο. Ακούω την ίδια ακριβώς ιστορία για δεύτερη φορά.
Το μόνο που αλλάζει είναι το όνομα. Υπάρχουν πολλές μαρτυρίες για την εμφάνιση ψυχικών οντοτήτων με πρόθεση να ζητήσουν κάτι. Συνήθως η επιθυμία τους είναι να λάβουν φως ή συγχώρεση για να μπορέσουν να προχωρήσουν. Αυτός είναι ένας τρόπος να απαλλαχτούν από βαρύδια και δυσάρεστα συναισθήματα. Θες να μας πεις άλλο τρόπο, γιατί έτσι όπως το αναφέρεις, σημαίνει πως υπάρχει και άλλος παράγοντας. Ναι, αν υπάρχουν εκκρεμότητες πρέπει να τις κλείσουν. Αυτό θα μπορούσε να εξηγήσει γιατί εξαφανίστηκε όταν η αγαπημένη του άναψε κερί και του έδωσε φως. Ναι, αλλά ας βάλουμε και λίγο τη λογική. Είπε ο άνθρωπος που την παρακάμπτει αριστοτεχνικά. Δίκιο έχεις, αλλά πρώτα πρέπει να αποκλείουμε όλους τους λογικούς παράγοντες για να πιάσουμε το παράλογο. Καταλαβαίνω, ήθελα να σε πειράξω. Θα μπορούσε αντίστοιχα να είναι και ο καημός της γιαγιάς που δεν την άφηναν να του ανάψει κερί και μόλις το έκανε, ο εσωτερικός της κόσμος ανακουφίστηκε και σταμάτησε να βλέπει αυτή την ψευδαίσθηση. Τα δικά της βαριά συναισθήματα. Ναι, θα μπορούσε να το έχει δημιουργήσει και η έγνοιά της. Πάμε στην επόμενη ιστορία. Πάμε στην Αναστασία, η οποία μοιράζεται μαζί μας μία τρομακτική ιστορία, αλλά ταυτόχρονα συναρπαστική. Αρχίζει από ένα καινούριο ξεκίνημα και φτάνει σε έναν ανεξήγητο τρόμο. Ένα παλιό σπίτι, γεμάτο σκιές του παρελθόντος, μοιάζει να κρύβει μυστικά που θέλουν να αποκαλυφθούν. Χαιρετώ όλη την ομάδα του Νάμα και εγκαινιάζω την εγγραφή μου σαν μέλος, στέλνοντας την πρώτη ιστορία. Είμαι η Αναστασία, έχω πολλές ιστορίες να διηγηθώ και κάνω την έναρξη με μία πρόσφατη. Χαιρόμαστε, Αναστασία, που ήρθες στην παρέα μας και περιμένουμε με ανυπομονησία τις ιστορίες σου. Ήμουν με το αγόρι μου στο σπίτι. Τις πρώτες μέρες που τον νοικιάσαμε, καθαρίζαμε και τακτοποιούσαμε τα πράγματα. Αγοράσαμε νέα επιπλά, αλλά είχε μέσα και κάποια της ιδιοκτήτριας. Μας τα άφησε, γιατί δεν είχε χώρο να τα αποθηκεύσει. Το σπίτι ήταν παλιό, ένα υπερυψωμένο ισόγειο, δεν είχε αλουμίνια. Ήταν οι παλιές μπαλκονόπορτες, με το ξύλινο πλαίσιο. Μια εβδομάδα σχεδόν μετά, άρχισαν να συμβαίνουν περίεργα γεγονότα. Όταν γυρνούσα σπίτι από την δουλειά, έβρισκα ένα συγκεκριμένο επίπλο σε άλλη θέση, μια παλιά σιρταριέρα. Στην αρχή, νόμιζα ότι το μετακινούσε ο Γρηγόρης και δεν έδωσα σημασία. Κάποιες φορές την άφηνα εκεί που ήταν, νομίζοντας ότι του άρεσε καλύτερα η νέα θέση, αλλά στην επέστρεφα πίσω, γιατί με ενοχλούσε, ανάλογα την στιγμή και την θέση που την έβρισκα. Ένα Σάββατο, βγήκαμε να πάμε για καφέ. Στο σπίτι ήταν όλα εντάξει. Η σιρταριέρα βρισκόταν στο σαλόνι, δίπλα στο τζάκι. Γυρνώντας από την έξοδο, δεν μπορούσαμε να ανοίξουμε την πόρτα της εισόδου. Είχε φρακάρει. Ο Γρηγόρης πήδηξε από το εξωτερικό μπαλκόνι και κοίταξε από την τζαμαρία. Πίσω από την πόρτα ήταν η σιρταριέρα της ιδιοκτήτριας. Έσπρωξε την μπαλκονόπορτα και την άνοιξε. Μπήκε στο σαλόνι και τράβηξε το επίπλο στην θέση του. Τρελαθήκαμε τελείως με το σκηνικό. Κανείς από εμάς δεν το είχε μετακινήσει, αφού λείπαμε. Μετά από αυτό, καθίσαμε και συζητήσαμε όλα τα περιστατικά. Τότε του είπα ότι το έβρισκα κάθε απόγευμα σε άλλη θέση και πως νόμιζα ότι το μετακινούσε εκείνος. Ο Γρηγόρης το αρνήθηκε, λέγοντας πως δεν είχε κανέναν λόγο να το μετακινήσει, πόσο μάλλον να το έκανε καθημερινά. Χωρίς άλλη σκέψη, πήραμε την ιδιοκτήτρια τηλέφωνο και της αναφέραμε όλα όσα συνέβησαν. Εκείνη μας είπε πως είχαν κάνει και οι προηγούμενοι παράπονα, αλλά δεν ήξερε τι ήταν αυτό. Αποφασίσαμε να καλέσουμε παπά. Δεν πήγε καλά αυτό το εγχείρημα. Οι επόμενες μέρες ήταν πολύ πιο τρομακτικές. Οι πόρτες έκλειναν μόνες τους, μέσα στην άγρια νύχτα. Τα ποτήρια έπεφταν από τα ντουλάπια και τα σεντόνια έφευγαν από την θέση τους. Κάποιος μας ξεσκέπαζε. Φοβόμαστε να μείνουμε στο σπίτι. Ο παπάς ήρθε άλλες 3 φορές. Την τρίτη φορά που έκανε αγιασμό, ράντισε το επίπλο και εκείνο έσπασε. Μέσα στα κομμάτια ξύλου βρήκαμε ένα χαρτί, δεμένο με κόκκινες κλωστές. Κάτι έγραφε, αλλά η γλώσσα ήταν άγνωστη. Από τότε, το σπίτι έμισε, αλλά εμείς μετακομίσαμε. Δεν ξέρω τι απέγινε.
Αναστασία μου, αυτά είναι σημάδια αρνητικών δαιμονικών αρχών. Καλώς πράξατε που φωνάξατε ιερέα και φύγατε από το σπίτι. Πιθανότατα ήταν κάποιο διάβασμα για τον ή την ιδιοκτήτρια του επίπλου. Μπορεί να μην ήταν καν της ιδιοκτήτριας που εσείς γνωρίσατε, αλλά κάποιου της οικογένειάς της. Πώς το βλέπεις εσύ με τη δική σου ματιά? Οντότητα με άποψη στη διακόσμηση. Συνήθως τα μάγια είναι έτσι. Μοιάζει με μαγεμένο αντικείμενο. Κοίτα, υπάρχει μια διαφορά ανάμεσα στο καταραμένο αντικείμενο, στο μαγεμένο αντικείμενο και στο στοιχειωμένο αντικείμενο. Είναι τρεις διαφορετικές καταστάσεις και δημιουργούνται με διαφορετικό τρόπο. Τώρα, αυτό δείχνει να σχετίζεται με όλα αυτά, αλλά κανείς δεν μπορεί να ξέρει εάν δεν έχει πλήρη εικόνα. Παίζουν και άλλα πράγματα ρόλο. Η ιδιοκτήτρια το ήξερε και δεν είπε τίποτα. Όχι, δεν το λένε, γιατί δεν θα νοικιαστεί. Μπορούν να το καθαρίσουν όμως, ενεργειακά. Οι περισσότεροι το αποφεύγουν από φόβο. Άλλοι δεν το πιστεύουν και κάποιος δεν τους νοιάζει καθόλου, γιατί δεν μένουν εκείνοι μέσα. Οι σημερινές ιστορίες ήταν μια πρόκληση, είχαν αίσθηση τρόμου και μυστηρίου. Πόσοι από εσάς έχετε ζήσει κάτι αντίστοιχο? Γράψτε την απάντησή σας στα σχόλια. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν εδώ, για την υποστήριξη και τα μηνύματα σας. Συνεχίστε να μας στέλνετε τις ιστορίες και τις εμπειρίες σας. Στο namaste.post@yahoo.com, το οποίο θα βρείτε και στην περιγραφή. Θυμηθείτε για τις ιστορίες παραφυσικής δραστηριότητας να γράφετε στο θέμα «Ο αόρατος συγκάτοικος». Μην φοβηθείς και μην ντραπείς να στείλεις. Μπορεί η δική σας ιστορία να είναι η επόμενη που θα αποκαλύψει ένα ακόμα μυστικό του αόρατου κόσμου και να δώσει δύναμη σε κάποιον που την έχει ανάγκη. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή για να σας έρχονται οι υπενθυμίσεις του νέου υλικού που ανεβάζουμε. Μέχρι την επόμενη φορά, όπου θα γίνουμε εντελώς παράλογοι παρακάμπτοντας αριστοτεχνικά την πραγματικότητα. Να περνάτε υπέροχα, να έχετε φως, να αγαπάτε την ζωή και να κρατάτε το μυαλό σας ανοιχτό για νέες ιστορίες. Να έχετε μια όμορφη μέρα ή νύχτα. Γεια σας. Γεια σας.